Κάνω το μικρόφωνο και αρχίζω να στακώνω. Είμαι απ' τον Περισσό μαλάκα και δεν μετανιώνω. Ραπάροντας αλήθεια για ακόμη ένα χρόνο. Έλα απ' την Αγία και θα νιώσεις μόνο πόνο. Εκεί υπάρχουν νέα λένια που τα δίνουν όλα. Και στην πλατεία Ελπία σε γαμίσανε καριόλα. Η πένα μάτωσε ξανά στα χέρια μου και πάλι. Μα γράφω για τον Περισσό και κάφλα μου μεγάλη. Παράδεισος χαμένος μες στην πόλη σου Αθήνα. Έλα μια βόλτα από εδώ και θα περάσεις φίνα. Γιατί αυτή η περιοχή κουστάρει να είναι χύμα. Και πάνω στην ταμπόβλακα σου γράφουμε και βήμα. Και στο 19 μαλακισμένο θα την βάφεις. Να νύχτα έλα από εκεί δεν θα ξαναπεράσει. Σίγουρα τα πράγματα έτσι θα τα ηχεία. Κι άλλη μια φορά σου γάμισα την Έψιλον ρο γιώτα 2 σίγμα ομικρόν πάλι σίγμα κότα. Έψιλον ρο γιώτα 2 σίγμα ομικρόν πάλι σίγμα κότα. Έψιλον ρο